σαν διευθυντής σχολής, να δώσω κατευθείαν το λόγο στο γραμματέα της Ομοσπονδίας, τον κύριο Κανελόπουλο, να σας καλωσορίσει και αυτός με τη σειρά του και να μιλήσει λίγο τα μέλη της Επιτροπής, γιατί θα τα πούμε στην πορεία. Καλώς ήρθατε ξανά. Κάποια στιγμή πρέπει να υπάρχει μια ιεραρχία. Πιστεύω ότι ο πρόεδρος προηγείται παρά εγώ. Εγώ είμαι νέο παιδί, κάνω λάθη. Κάποια στιγμή, κάμπονα χρόνια πριν, είχε έρθει ο πρόεδρος ο Πλήτος στην Αθήνα. Στην ομιλία του ξεκίνησε με μία λέξη για να καταλάβετε τι είναι εκείνο το οποίο εδώ και 15 χρόνια, 17 χρόνια μας οδήγησε σε αυτή την απόφαση. Είπε λοιπόν, είμαστε όλοι Έλληνες. Αυτή την κουβέντα δεν την έχει πει ποτέ άνθρωπος για μια χώρα. Δεν είπε στο Ισραήλ είμαστε όλοι Εβραίοι, ούτε στην Ινδία είμαστε όλοι Ινδοί, ούτε στην Κίνα είμαστε όλοι Κινέζοι. Δεν μπορεί λοιπόν ο Θανιτάρχης να χρησιμοποιήσει για λέξη για να ευχαριστήσει το ακροατήριο. Βέβαια, ο τότε Έλληνας Πρωθυπουργός, Σιμίτης και Θυμομίτης, χώθηκε κάτω από την καρέκλα. Τρέμαν οι ελάχιστοι. Γιατί αυτό είναι το ατέλειωτο φορτίο που είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, το κουβαλάμε από τη γενναία. Το κουβαλάμε μέσα μας. Και τι θέλω να πει ο άνθρωπος. Αυτό που είπε εδώ και 2 αιώνες